Εξάλλου, προκαλούν αποκαλύψεις για τα έργα και τις ημέρες του δραπέτη των φυλακών της Νέας Αλκανασού που έστησε τη νέα του ζωή ως celebrity και τραγουδιστής. Όσοι συνεργάστηκαν μαζί του στον καλλιτεχνικό χώρο που κατάφερε να αναρριγηθεί, δηλώνουν τώρα εμβρόντιτη μπροστά στα όσα έφερε στο προσκήνιο ένας τυχαίος αστυνομικός έλεγχος στην Αθήνα. Ο 46χρονος είχε απασχολήσει την κοινή γνώμη στην Κρήτη όταν συνελήφθη το 1996 για απάτες. Εμφανιζόταν τότε ως γιος γνωστού βουλευτή του Πασόκ και με διάφορα τερτύπια αποσπούσε από τα θύματά του μεγάλα χρηματικά ποσά για να τα επενδύει στη μεγάλη ζωή που ήθελε να κάνει. Μετά την καταδίκη του και το σύντομο περασμά του από τις φυλακές της Νέας Αλκάνασου, αποφάσισε να μην επιστρέψει ποτέ στο σοφρονιστικό κατάστημα το 2002 μετά από πενθήμερη άδεια που έλαβε λόγω καλής διαγωγής. Δεν επέστρεψα στην φυλακή λόγω των άσχημων εμπειριών που έζησα. Ο κατηγορούμενος αποφάσισε να κρυφτεί σε κοινή θέα. Και όντως πέτυχε κάτι απίστευτο. Όχι μόνο παρέμεινε ασύλληπτος για 17 ολόκληρα χρόνια, αλλά κατάφερε να στήσει καριέρα ως δημοσιογράφος, τραγουδιστής, μάνατζερ καλλιτεχνών, ακόμη και ως γιος της Κορίνας Τσοπέη. Ενώ παραμένει άγνωστο πώς έγινε κουμπάρος του αείμνηστου Ανδρέα Μπάρκουλη. Επειδή άρθρα τα οποία ήταν το φως της δημοσιότητας στον Αθηναϊκό Τύπο αναφέρουν ότι ο δράστης εργαζόταν στον τηλεοπτικό σταθμό της Κρήτη TV, διευκρινίζεται ότι είναι απολύτως αναλυθή. Ο κατηγορούμενος Φυγάς είχε εργαστεί στην εκπομπή Χρώματα Ελλάδος της εταιρείας V Production, η οποία εδρεύει στην Αθήνα. Η Κρήτη TV ουδέποτε είχε οποιαδήποτε επαφή είτε σχέση εργασίας με το συγκεκριμένο, ενώ οι μόνες φορές που εμφανίστηκε στον αέρα της Κρήτη TV ήταν σε 3 ρεπορτάζ που παρουσιάστηκαν στο πλαίσιο της συγκεκριμένης εκπομπής, η οποία προβάλλεται στα περιφερειακά κανάλια της χώρας. Ενώ η Κρήτη TV έχει διακόψει τη συνεργασία της με τη συγκεκριμένη εταιρεία παραγωγής εδώ και 2 χρόνια.